Ποιος ενοικιαστής. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας κύριε. Χαίρετε. Βλέπω ότι νοικιάζετε το παρόν σπίτι εδώ. Έχετε έρθει στο κατάλληλο μέρος. Μιλάμε για διαμάντι, Ατρίβετε τα μάτια, ξελάτε μέσα στο δείξω. Για την τιμή μη ρωτάτε, θα σας το φτιάξω εγώ. Όπως έχω γράψει και όλα, ξέρεις, το σπίτι είναι επιπλωμένο. Από εδώ είναι η κουζίνα, τα ντουλάπια. Ωραία. Στις συσκευές θα βάλουμε, τις έχω παραγγείλει, θα έρθουν. Είναι από μένα αυτά. Δεν θα δουλεύουν, αλλά μην αγχώνεις. Εδώ είναι το μπάνι σου. Εδώ σου έχω αφήσει παροχή για τηλεόραση, κατευθείαν την κουμπώνεις. Ωραία. Δυο βιδούλες εδώ και τέτοια. Μέσα στην κούτα είναι κιόλας, την τηλεόραση έχω παραγγείλει. Θα ανάψει εδώ το τάκι και θα ράγει. Να δούμε και το μπάνιο σου, τι κατάσταση είναι. Το μπάνιο είναι μια χαρά, να στο δείξω. Λοιπόν, εδώ είναι το μπάνιο σου, έχω βάλει καινούργια λεκάνη. Μπανιέρα τεράστια ευρύχωρη, δες εδώ μπανιέρα. Εδώ μπορείς να θες μια γκόμενα, μπαίνετε μέσα. Μπορούμε να το κάνουμε και τζακούζι, να. Αυτό ό,τι θες το κάνω. Καταρχήν είναι πολύ ευρύχωρη και δυο γκόμενες να φέρεις χωράτε μέσα. Μπαίνεις μέσα, ράζεις, βγάλεις μια τεράστια μπανιέρα. Να δεις και το δωμάτιο που σου έχω εδώ και στρώμα και ντουλάπα και τα πάντα. Αυτό είναι το ένα με τη μεγάλη την ντουλάπα. Δείξε εδώ στρώμα. Τα ξύλα μας τα πήραν, αλλά δεν πειράζει. Θα σου βάλω μα θες και ξύλα. Αλλά καλύτερα να κοιμάσαι κάτω, θα στρώνει και μέσα σου. Θα ξεκουράζει. Λοιπόν, εδώ είναι το μπαλκόνι σου, το έχω κάνει με υπαίθριο όπως θα το κάνεις και δωμάτιο. Τώρα το βολεύω ακόμα 2-3 ξύλα θα βάλω, το δηλώσω και όλα τα το περάσω μέσα και το κάνεις δωμάτιο. Σου έχω βάλει και σκρίνιο εκεί καινούργιο τελευταίας κατασκευής, αντίκα και το κατοχαριστιές. Κοίταξε να δεις ρε αφεντικό, το σπίτι μου άρεσε πολύ. Κάποια τιμή για το ακίνητο θα κάνουμε κάτι καλό. Σου κάνω καταρχήν την τιμή που ήρθε εδώ και στο έδειξε, τέτοιο μισητικό. Θα στο αφήσω από 9,30, 9 εκατοστάρικα για σένα το μήνα. 9 εκατοστάρικα. 830 παίρνω μισθό. 9 εκατοστάρικα. Εντάξει, τώρα δεν θα τα χαλάσουμε για τα 70 ευρώ. Κάπου θα βρούμε Να τα το κάνουμε 830. Κάτω 8,30 όπως μπαίνουν, έτσι μου τα στέλνεις εμένα. Βάλτε τα απευθείας να πηγαίνω. Εντάξει, Ωραία. ευχαριστώ πολύ.